10 χρόνια beach volley κουρούμενο τουρνουά. Εδώ πέρα, στην παραλία του. Σότσι 15, Συγγενείας 11 στο tie break. Και πρωταθλητής για το 2007 και για τρίτη φορά είναι η ομάδα του Κόκκι. Θα παρακαλέσω να μην φύγει κανένας, το πάρτι συνεχίζεται. Και πάμε πρώτα απ' όλα, Στέλιο, πρώτα τα βραβεία. Τα βραβεία ίσους. Όπα. Βραβείο ίσους για το 2007. Ο άνθρωπος που διακρίθηκε για το ήθος του και την απίστευτη ειλικρίνειά του. Αυτός που παραδέχεται το λάθος του συμπέκτη του πριν από αυτό. Η λέξη ήθος το χαρακτηρίζει και σαν άνθρωπο που αναφέρω, κυρίες και κύριοι, το βραβείο ήθους για το φετινό Κουρούμενο 2007 παίρνει ο Γιώργος Πονατάκης από τις Τηγανιές. Συγχαρητήρια! Κώστας Γιώργος Πονατάκης. Επαναλαμβάνω, Λαβωνιάς και χθες. Άλλο ένα κύριο πρόβλημα. Η Άννα εδώ, συγκεκριμένη. Πάμε βραβείο καλύτερου αμυντικού 2007. Μπορεί η ομάδα του να μην κατάφερε να περάσει τα προημιτελικά, αλλά ο ίδιος σίγουρα έδειξε ότι στην πίσω ζώνη της ομάδας του, εκεί που ο παίκτης σκουπίζει τα πάντα που λέμε, είχε τον πρώτο λόγο. Από κάθε άλλο αμυντικό. Τον χαρακτηρίζει σταθερότητα τόσα χρόνια τώρα και εκεί κέρδισε τους αντιπάλους του για φέτος στο βραβείο. Κυρίες και κύριοι, το βραβείο καλύτερου αμυντικού παίκτη για το 2007 στον κύριο Ζαχαρία, τον απέκτη του Φέντενταλ. Ζαχαρία! Χαρητήρια! Με Γιάννικη τώρα και στο κουμπέ. Μπράβο Ζαχαρία. Ο πιο σταθερός παίκτης τα τελευταία 10 χρόνια. Βαγγέλη, αυτό το πάρω εγώ του χρόνου, έτσι. Υπόγραψε. Βραβείο καλύτερο επιθετικού 2007. Ήταν αναμφισβήτητα ο καλύτερος επιθετικός του τουρνουά. Μία ομάδα μόνος του. Άρχισε να έρθει, αλλά όταν ήρθε πρέπει να μόνος τους θεατές τις επιθέσεις του. Τις δυνατότητες και τις γνώσεις του βόλεϊ. Τα πολλά λόγια περισσεύουν. Όταν μιλάμε για το Βαράντι Μπερδέκη που ψηφίστηκε ο καλύτερος επιθετικός του τουρνουά για το 2007. Συγχαρητήρια! Βαγγέλη, αυτός είναι δικός μου. Εγώ τον έφερα, εγώ τον χαρίζω. Μεγάλη παιχτάρα, Βαράντι Μπερδέκη. Ο καλύτερος στην ομάδα του Τον Πάρη. Είμαστε καλύτεροι παιχτάρα. Περνάμε στο βραβείο καλύτερου μπλοκέρ 2007. Ο ψηλότερος παίκτης του τουρνουά δεν θα μπορούσε να μην έχει και καλό μπλοκ. Έδωσε κάτι παραπάνω από την ομάδα του. Στη δύσκολη στιγμή και με τα μπλοκ σταμάτησε φάσεις πριν ακόμα ξεκινήσουν. Ο Κοδωρής Πανόπουλος! Ο Θεόδωρος Πανόπουλος και καλός μπλοκέρ. Ο πρόεδρος, ο παίκτης, ο Γαμπρός Τελαβίνα μας συγκίνησε. Αλλά κάτι παίζει με το πλάσ, τι λέγαμε στο πρώτο παιχνίδι. Είναι μυστικά αυτά μεταξύ μου και αυτό. Όλα τα λέμε εδώ παιδιά, δεν αφήνουμε τίποτα. Έχουμε άλλο ένα βραβείο. Ο άνθρωπος Μακαρόνι. Ο βρωμόχερος του τουρνουά. Ο MVP για το 2007, Γιώργος Λαδάκης! Μπράβο! Για αυτό που είναι ο παπάς και να κάνει στις κυριαρχικές στιγμές. Παπά, έχεις βαρεθεί να παίρνει κύπελα αυτός ο γιος. Μπράβο Γιώργο, έχω ανοιχτή επιταγία μας. Έχουμε άλλο ένα βραβείο. Του καλύτερου διοργανωτή εθνών, Στέλιο Κουτιλάκη. Αυτό που το δίνουμε εμείς να το πω και το πρώτη ματέρα. Μπράβο Στέλιο, συγχαρητήρια. Άλλα δύο βραβεία έχουμε. Τρία. Ό,τι θέλεις και πάλι το μικρόφωνο από το Σαμψόν. Δεν γίνεται αυτό, ξεχάσετε. Άλλο γυρεύεται. Η τρίτη ομάδα του τουρνουά. Τρίτη ομάδα. Για το 2007. 10ο beach volley Κουρούμενο τουρνουά.
Κάλμα μεικτή κουρούμπελου. Ειρήνη βρε. Τι κάλμα. Όχι βρε, εγώ το κάλμα θέλω. Λοιπόν, τρίτη ομάδα για φέτος είναι η ομάδα του Ειρήνη. Ένα θερμό χειροκρότημα. Πάμε. Που αποτελείται από τους Νικολέτα, Γιώργο, Χρήστο και Μιχάλη. και βέβαια... Και το Μανολίτο. Άρα, πες τα γρήγορα. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι αυτή η ομάδα είναι η πιο διαχρονική ομάδα στο τουρνουά, έτσι, 10 χρόνια. Και δεν θυμάμαι ποτέ να μην είναι στις 4, έτσι. Σταθερή αξία. Ένα θερμό χειροκρότημα στα παιδιά. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Χειροκροτήστε και πάλι το Ειρήνη για την τρίτη θέση στο φετινό τουρνουά. Δεύτερο νικητής, Κουρούπελο 2007. Από τον Σμαντόπουλο Μπονατάκη, Κακλαμάνο Καλαμιχάλη, Καταράκη, Τηγανιές. Η ομάδα του Φάουλα, συγκινημένη φυλάκη του Αποθεώνου. Η ομάδα αυτή είναι η καλύτερη στους κολοκυθοκεφτέρες, να ξέρετε. Όλοι. Ποιος είναι εκεί? Επαναλαμβάνουμε τους παίκτες της ομάδας για τις Τηγανιές. Ο κύριος Καλαμιχάλης, χειροκρότημα. Ο κύριος Μπονατάκης. Ο κύριος Κακλαμάνος. Ο κύριος Πανόπουλος. Και ο κύριος Παταράκης. Εκπληκτική παρουσία και στο τελικό. Συγχαρητήρια στα παιδιά. Τους περιμένουμε και του χρόνου. Κατάκη. Κυρίες και κύριοι, φτάνουμε στη μεγάλη στιγμή. Παρακαλείτε η οικογένεια Λαβάκη να μοιράσει αυτομάτιλα. Μεγάλη κύριοι, να σκοπευτεί να την δεχτεί όχι τα άκρια. Πρωταθλητής 10ου beach volley Κουρούπελου τουρνουά. Χαχαγιόπουλος Μιχάλης, Χαχαγιόπουλος Κυριάκος, Λαβάκης Γιώργος, Μικάκης Νεκτάριος, Σιγαράκης Μιχάλης. Κώστη! Βαγγέλης, συγγνώμη. Και τα βράδια. Όπως βλέπετε, κύριε Σκουλουράκη, θέλετε να φωτίσετε τον ουρανό. Το σημείο αυτό πρέπει να ευχαριστήσουμε θερμά το Δήμο Ρεθύμνης, τον Δήμαρχο, βοήθειά του να γίνει αυτό το τουρνουά, το Χάκετα, να την προσφορά του όλου αυτού του
οικογένεια. Δώσ' του λίγο τεκίλα, δώσ' του λίγο. Είναι πρόεδρο. Παρβέλη, φύγε από εκεί. Δεν σου πάμε να φύγε ποτέ. Μιχάλη, έχω τα πούρα σου εδώ πέρα, που ξεχαστείς.